Do you believe in fate, Neo? No. Why not? Because I don't like the idea that I'm not in control of my life. I know exactly what you mean. What is the Matrix? Control. The Matrix is a computer-generated dream world, built to keep us under control. I want this country to realize that we stand on the edge of oblivion. I want every man, woman, and child to understand how close we are to chaos. I want everyone to remember why they need us. The Matrix is a system, Neo. That system is our enemy. But when you're inside, you look around, what do you see? Businessmen, teachers, lawyers, carpenters, the very minds of the people we are trying to save. But until we do, these people are still a part of that system, and that makes them our enemy. You have to understand, most of these people are not ready to be unplugged. And many of them are so inert, so hopelessly dependent on the system, that they will fight to protect it. Die! Die! Why won't you die? Why won't you die? Beneath this mask, there is more than flesh. Beneath this mask, there is an idea, Mr. Creedy. And ideas are bulletproof. People should not be afraid of their governments. Governments should be afraid of their people. Αναφέρεται η ρίση του Δαβίδ Ροκφέλερ, του πρώην Προέδρου της Κεντρικής Τράπεζας των ΗΠΑ, μεγάλου στελέχους της λέσχης Bilderberg, στην οποία ανήκει και ο Πρωθυπουργός μας, όπου το 1985 έκανε την εξής δήλωση. Είμαστε στο κατόφλι μιας μεγάλης μεταμορφώσεως του παγκόσμιου συστήματος. Το μόνο που χρειαζόμαστε είναι η κατάλληλη κρίση, μεγάλη κρίση, που θα αναγκάσει τα έθνη να αποδεχτούν τη νέα τάξη πραγμάτων. Αυτή η δήλωση ποτέ δεν αμφισβητήθηκε. Σαλπάρω ήρεμος για τον άλλο κόσμο. Αυτό που αφήνω πίσω μου σίγουρα δεν είναι πια η Ελλάδα μου. Αυτός είναι άλλος τόπος, με ανθρώπους άλλης φυλής. Δεν με αφορούν. Τι θέλω εγώ ανάμεσά τους? Ο Γεώργιος Αλέξανδρος Μαγκάκης, λοιπόν, επιβεβαιώνει ουσιαστικά αυτό που ο Ροκφέλερ προέβλεψε, ότι αλλάζουν τα πάντα. Και ευθύνη, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έτυχε στην Ελλάδα που αποτελεί τον πυροκροτητή για τη δημιουργία της τεράστιας αυτής παγκόσμιας κρίσης που θα οδηγήσει, όπως βλέπουμε, στη νέα τάξη πραγμάτων. Τον πυροκροτητή που μέσω των ασφαλίστρων κινδύνων των ελληνικών CTS θα χτυπήσουν τη Γαλλία, την υποβάθμιση της Ισπανίας, της Πορτογαλίας, της Γερμανίας αύριο, της Αμερικής, του συνόλου
του κόσμου για να δημιουργηθεί το νέο νόμισμα, η νέα τάξη πραγμάτων, να εξαφανιστούν τα δικαιώματα των εργαζόμενων. Και εδώ, η χώρα της δημοκρατίας, στο ναό της δημοκρατίας, πρέπει όλοι να αναλογιστούμε τις ευθύνες μας. Που δεν καταλαβαίνετε και δεν καταλαβαίνω και πρέπει να καταλάβουμε, είναι ότι πρέπει να ενωθούμε όλοι, όχι για να παραδώσουμε τη χώρα, αλλά για να αντισταθούμε στην παράδοση της χώρας. Αυτό πρέπει να είναι το σύνθημα, να ενωθούμε όχι για να υποκύψουμε στους νέους κατακτητές, όχι για να ακούσουμε τους δοσύλλογους, αλλά για να πούμε το όχι. Το όχι στο οποίο πρέπει να οδηγήσει πράγματι σε ένα εθνικό μέτωπο αντίστασης. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είμαστε στη Βουλή των Ελλήνων και είπε προηγουμένως ο κύριος Παυλόπουλος να δώσουμε ψήφο εμπιστοσύνης ουσιαστικά. Δίνουμε ψήφο εμπιστοσύνης μια κυβέρνηση η οποία δέχεται να ορίζει η Γερμανή καγκελάριος εχθές ειδικό υφυπουργό επί της Ελλάδος. Δηλαδή ουσιαστικά στρατιωτικό διοικητή τον κύριο Φούχτερ. Ο κύριος Φούχτερ θα είναι ο κολλητός της κυρίας Μέρκελ που θα ελέγχει την πατρίδα μου, που θα ελέγχει τη χώρα μας, που θα ελέγχει τη δημοκρατία. Το ξέρω κύριε, εσείς έχετε υποταγή, έχετε προσκυνήσει. Θέλετε να σώσετε ό,τι μπορείτε από τους κοπίδες και τις απάτες που κάνετε. Αλλά δεν έχετε δικαίωμα, εδώ υπάρχει ελληνική σημαία. Αυτή η χώρα έχει βουλή και δημοκρατία. Δεν μπορεί να δεχτεί έναν υφυπουργό. Να πάτε στο δίστομο και να πείτε στους κατοίκους του διστόμου και στους απογόνους των εκτελεστέντων, εσείς που τους παραμυθιάζατε από δικαίσαι σαν ψευτοσυνδικαλιστής, και να τους πείτε ότι εμείς βάλαμε τον κύριο Φούχτερ σαν υφυπουργό Γερμανό. Να τους πείτε ότι ο κύριος Ράιχμπάχερ θα κάνει κομμάτι στην πατρίδα μας. Προχωράμε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, στο να εκτελούμε το σχέδιο που έκανε η Goldman Sachs στην πατρίδα μας. Speaker, 8 Δευτέρου 2002. New York Times, 14 Δευτέρου 2002. Αναφέρεται ότι πληρώθηκαν 300 εκατομμύρια από την ελληνική κυβέρνηση τότε, με συντελεστή τον κύριο Πρωθυπουργό το σημερινό, σαν πρόεδρος της Τράπεζας της Ελλάδος, για να καλυφθεί ψευδώς το χρέος. Τι έγινε τότε? Βγάλαμε το swap. Ξέρετε που είναι το swap αυτό? Το swap αυτό έγινε τίτλος. Ιδιωτική εταιρεία στην Αγγλία και το χρέος πέρασε στην Εθνική Τράπεζα. Και βάλαμε τον κύριο Παπαδήμο να λύσει το πρόβλημα της Ελλάδος. Η ίδια η Goldman Sachs, αντιπρόεδρο τότε στην Ευρώπη, και τον κύριο Ντράγκη. Τον κύριο Ντράγκη και αντιπρόεδρο. Καταθέτουν στα πρακτικά για λόγους ιστορικούς πλέον. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Και αυτό. Και λέμε στον Έλληνα συνταξιούχο, κοιτάξτε κάτι, θα κάνουμε αυτή την κυβέρνηση γιατί πρέπει να πληθούν μισθοί και συντάξεις. Τους παραμυθιάζατε τον Σεπτέμβριο ότι αν δεν πέραμε την έκτη δόση δεν θα είχαμε μισθούς συντάξεις. Τι έγινε? Τα βρήκαμε τα λεφτά. Λεφτά υπήρχαν. Τον Οκτώβριο μισθούς και συντάξεις. Τα ξαναβρήκαμε τα λεφτά. Τον Νοέμβριο μισθούς και συντάξεις. Τα ξαναβρήκαμε τα λεφτά. Δεκέμβριο έχουμε φτάσει. Έχουμε βρει τα λεφτά για 4 μήνες, αλλά παράλληλα απειλούμε τον συνταξιούχο ότι αν δεν στηρίξει την κυβέρνηση αυτή η έκτρωμα θα χάσει τα λεφτά του. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, τελειώνω λέγοντας ακόμα μια φορά ότι η υπογραφή της Δανειακής Σύμβασης, που ψευδώς είπε ο Πρωθυπουργός προχθές στον κύριο Τσίπρα ότι δεν μας πάει προς το αγγλικό δίκαιο, δηλαδή ουσιαστικά τη δυνατότητα κατάστασης ιδιωτικής και δημόσιας περιουσίας, βάσει του άρθρου 15 του FSF και του 16 του FSF, που δημοσιεύτηκε πλέον, μας πάει στο αγγλικό δίκαιο, καταργεί την εθνική κυριαρχία και οδηγεί μετά τη χρεοκοπία που την ανακοίνωσε μάλιστα σήμερα η Τράπεζα της Αγγλίας στην κατάσχεση της δημόσιας και της ιδιωτικής περιουσίας. Εδώ δεν πρόκειται για πολιτική απόφαση, συνάδελφοι. Εδώ πρόκειται περί παράδοση της χώρας. Δεν με ενδιαφέρουν ούτε κομματικές ταυτότητες, δεν με ενδιαφέρουν ούτε οι λίστες, δεν με ενδιαφέρουν ούτε τα οφίτσια. Όπως πρέπει να μας ενδιαφέρει όλους, είναι η πατρίδα μας που να μας ενδιαφέρει. Ας αφήσουμε τους νεοφιλελεύθερους και τους προσκυνημένους και εκείνους που έχουν γονατίσει στις αγορές να πάνε μαζί και ας ενωθούμε οι υπόλοιποι. Από όπου και αν ανήκουμε. Από το Κομμουνιστικό Κόμμα, το ΣΥΡΙΖΑ, τη Νέα Δημοκρατία, το ΠΑΣΟΚ. Ας διασφαλίσουμε το αύριο της πατρίδας και των παιδιών μας. Δεν υπάρχουν περιθώρια. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έχουμε δώσει όρκο. Θυμηθείτε το. It's an attempt to create a new world monetary fund. It's a plan
speculative attack on Greek bonds and the euro using leverage rates of 20-1. Who was there? Το πρόγραμμα που έχει οργανωθεί από ξένα κέντρα προκειμένου να αποτελεστεί η εθνική κυριαρχία προχωρά κανονικά. Συζητούμε εδώ μόνο για τα οικονομικά του προϋπολογισμού αυτού. Συζητούμε για την επίθεση που γίνεται σε εργαζόμενους, σε συνταξιούχους, σε μικρομεσαίους επαγγελματίες, στην ελληνική οικογένεια. Και δεν συζητούμε για αυτά που παράλληλα συμβαίνουν στα εθνικά μας θέματα. Γιατί εκείνος στόχος. Ο στόχος είναι η απώλεια της εθνικής κυριαρχίας. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, την εβδομάδα που ήρθε ως έπαρχος ο Στροσκάν να μιλήσει στην Επιτροπή της Βουλής, μη δεχομένως ερωτήσεις παρά μόνο από συγκεκριμένους που θα υποδεικνύονται, η Ευρωπαϊκή Ένωση, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δίπλα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και με την σύμφωνη γνώμη του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, έγινε δεκτή η μη κυβερνητική οργάνωση Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία Τούρκων της Δυτικής Θράκης ως συνδυασμένη μη κυβερνητική οργάνωση με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό δε έγινε δεκτό για τον Έλληνα αντιπρόσωπο. Τι σημαίνει αυτό, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι? Ότι καταργείται η συνθήκη της Λοζάνης. Ξεκινάει ο αγώνας για την αυτονόμηση της Θράκης. Ξεκινάει ο αγώνας προκειμένου να παραδοθεί η Θράκη σε ένα αυτόνομο κράτος τύπου Κωσόβου. Έτσι ξεκίνησε το Κόσοβο. Και μάλιστα, προσέξτε, το καταστατικό αυτό είναι ένα καταστατικό το οποίο γίνεται με τις ευλογίες των Γερμανών και κατατίθεται στο ειρηνοδικείο του Γκίσεν της Γερμανίας. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει με τις προσπάθειες που ξεκινούν σε εθνικά θέματα για την δημιουργία δίθεν μειονοτικών θεμάτων και σε άλλες περιοχές. Έχουμε την αναφορά στην λεγόμενη αρβανίτικη μειονότητα. Βγαίνει μια εφημερίδα της επαρχίας της Υπήρου πρωινός λόγος πριν μια εβδομάδα, την εβδομάδα που επισκέφθηκε ο Στροσκάν τη Βουλή, και ανέφερε ότι οι δίθεν τσάμιδες, οι σφαγείς δηλαδή των Ελλήνων υπηρωτών, οι συνεργάτες των Ναζί και των Ιταλών φασιστών, αυτοί οι οποίοι μας το κύλησαν την Ήπειρο, βγαίνουν, λέει, και στις 24 πλέον Ιουνίου, που είναι η μέρα της γενοκτονίας τους, θα κάνουν την γιορτή αυτή του μίσους όχι στους Αγίους 40 που καταπιέζανε επί χρόνια τον ελληνισμό της Βορείου Υπήρου, αλλά στην Ιγουμενίτσα. Την ίδια εβδομάδα, μέσω αυτής της Ομοσπονδίας Τούρκων της Δυτικής Θράκης, βγαίνει τσιτάτο, το οποίο το καταθέτω και στο οποίο ουσιαστικά προαναγγέλλεται το ξεκίνημα μιας προσπάθειας για δημιουργίας μειονοτικού θέματος και αποκατάστασης των περιουσιών των συνεργατών των Ναζί στην περιοχή της Υπήρου. Και εμείς δεν ασχολούμαστε με αυτά, αλλά κατευθυνόμαστε εκεί που μας οδηγούν οι δανειστές και το κοβλήφι. Να συζητούμε για την επίθεση που γίνεται στον ελληνικό λαό. Και είναι μεγάλη επίθεση, αλλά η παράλληλη επίθεση είναι αυτή που θα πρέπει να μας απασχολήσει.